Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Μετά από τέσσερις συνεδριάσεις και μία για τη σημερινή συζήτηση, τα συμπεράσματά μας δεν έχουν διαφοροποιηθεί ιδιαίτερα. Εκτιμάμε ότι πράγματι αυτός ο οργανισμός, μάλλον ο εξυγχρονισμός του οργανισμού της Ακαδημίας είναι απαραίτητος μετά από σχεδόν παρά δύο χρόνια έναν αιώνα λειτουργίας. Αλλά όπως είπαμε και σε προηγούμενες τοποθετήσεις μας, αυτό το βήμα εξυγχρονισμού παραμένει μετέωρο. Εντοπίζουμε ελλείψεις που δεν έχουν να κάνουν τόσο, ξέρετε, τις αποφάσεις της Ολομέλειας Ακαδημίας, οι οποίες σε μεγάλο βαθμό περιορίζονται από το ίδιο το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει στην χώρα μας για την έρευνα, αλλά και τη γενικότερη στρατηγική, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, στη λογική της αυτονομίας, την άντληση χρηματοδότησης που οδηγεί σε πολλές ταχύτητες, σε διαφοροποιήσεις, κατηγοριοποιήσεις έντονες, τόσο συνολικά στο χώρο της έρευνας όσο και στο εσωτερικό κάθε ερευνητικής δομής. Και μάλιστα αυτό στη σημερινή εποχή που η ίδια η ανάπτυξη της επιστημονικής δουλειάς είναι πραγματικά εντυπωσιακή και ποικίλει αντικειμενικά σε μέσα, σε δομές, σε μεθόδους. Και αυτό θα επέβαλε και άλλο τρόπο οργάνωσης και, αν θέλετε, συντονισμού των προσπαθειών του ερευνητικού έργου και όχι ένταση της κατηγοριοποίησης, βάθεμα της κατηγοριοποίησης και ένταση του ανταγωνισμού μεταξύ εργαστηρίων, κέντρων κτλ., το οποίο τελικά οδηγεί σε ανισόμετρη ανάπτυξη και καταστροφή, πάλι καταστροφή που δεν υπαγορεύεται από την ίδια την εξέλιξη, την αντικειμενική εξέλιξη της επιστήμης, αλλά από οικονομικά κριτήρια και στοχεύσεις. Έχουμε εντοπίσει κάποιες ελλείψεις κατά τη γνώμη μας. Το ότι δεν αναφέρονται όλες οι δομές στον οργανισμό, όλες οι δομές που σχετίζονται, συνδέονται με την ή θα συνδεθούν με την Ακαδημία, δεν αναφέρονται αναλυτικά. Θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να συμμετέχουν οι εργαζόμενοι στα όργανα λήψης αποφάσεων. Και αυτό γιατί οι εργαζόμενοι είναι αυτοί που πραγματικά γνωρίζουν τα προβλήματα του αντικειμένου τους, του χώρου στον οποίο δουλεύουν και των διασυνδέσεων αυτού του χώρου με άλλους φορείς στο εξωτερικό. Και αυτό, και επίσης γνωρίζουν και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι ίδιοι για να κάνουν τη δουλειά τους. Συνεπώς, αυτό είναι σοβαρή έλλειψη. Ελπίζουμε να αντιμετωπιστεί στο άμεσο μέλλον. Έχει μεγάλη σημασία οι εργαζόμενοι της Ακαδημίας να συνδεθούν και αυτοί με τους εργαζόμενους άλλων ερευνητικών κέντρων, γιατί πέρα από το τρόπο εκλογής των ακαδημαϊκών, στον οποίο πολλοί αναφερθήκατε, εμείς όχι, εκτιμάμε ότι αυτό το νομοσχέδιο έχει στόχο κυρίως το άνοιγμα της Ακαδημίας στην κοινωνία, αλλά και στην διασύνδεση με άλλες ερευνητικές δομές, τον τρόπο διαχείρισης των ερευνητικών κονδυλίων κτλ. Συνεπώς, εκεί θεωρούμε ότι είναι η αιχμή, η έμφαση, και γι' αυτό αναφερόμαστε τόσο πολύ σε αυτά. Δεν θα επαναλάβω όσα έχω πει, απλώς θα πω άλλη μια φορά ότι ένα πλαίσιο το οποίο χαρακτηρίζεται από έντονη υποχρηματοδότηση σε συνδυασμό με επιλεκτική χρηματοδότηση μέσω προγραμμάτων, που χαρακτηρίζεται από βαριά υποστελέχωση και ευέλικτες σχέσεις εργασίας χωρίς μόνιμες σταθερές θέσεις εργασίας για τη στελέχωση των δομών της Ακαδημίας. Αυτά μαζί με ένα θεσμικό πλαίσιο που εντείνει τον κατακαιρματισμό δεν υπόσχονται ότι η Ακαδημία θα μπορέσει να παίξει το ρόλο που ακούσαμε εδώ μέσα ότι όλοι θέλετε να παίξει. Και θα κλείσω με μία αναφορά στις τροπολογίες, πραγματικά. Στην τέταρτη τροπολογία, θα ξεκινήσω από το τέλος, θα ψηφίζαμε υπέρ, γιατί παρότι δεν συμφωνούμε με τις μετακινήσεις προσωπικού, εφόσον εφαρμόζονται, πρέπει να καλύπτονται οι δαπάνες τους. Άρα εκεί δεν έχουμε καμιά αντίρρηση. Αλλά οι υπόλοιπες τροπολογίες, και ειδικά η πρώτη και η δεύτερη, είναι επικώς απαράδεκτες. Και ο λόγος που δεν τις καταψηφίσουμε είναι γιατί καλύπτουν
κάποια κενά, την ίδια στιγμή δημιουργούν άλλα. Και πραγματικά δεν γίνεται, όταν όλο το χρόνο συζητάμε τα προβλήματα υποστελέχωσης στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια, συζητάμε τα προβλήματα που υπάρχουν στη δευτεροβάθμια, όπως είναι το bullying για παράδειγμα, κάνουμε περιοδίες σε σχολεία, σε γυμνάσια, σε λύκεια και μας λένε για τα μεγάλα προβλήματα που έχουν και πώς θα θέλαν να έχουν ψυχολόγους μέσα στο σχολείο και να γυρνάνε ψυχολόγοι σε 3-4 σχολεία, να τον έχουν μια φορά τη βδομάδα. Επίσης, καταργούνται, πραγματικά μου κάνει εντύπωση, σε εποχές ψηφιακής μετάβασης να καταργούνται ειδικότητες πληροφορικής, για παράδειγμα. Επίσης, οι μονάδες ειδικής αγωγής, εκεί οι ανάγκες είναι τεράστιες και μεγαλώνουν συνέχεια. Δεν καλύπτονται από την τροπολογία αυτή. Ωστόσο, δεν θα καταψηφίσουμε, γιατί έστω και έτσι καλύπτει κάποιες επίγουσες ανάγκες. Ευχαριστώ πολύ.